και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Λοιπόν, αύριο έχω γενέθλια και ο Νίκος θα μου φτιάξει σήμερα την τούρτα. Ιδανικά θα την έφτιαχνε μαζί με τον Αλέξανδρο, αλλά ο Αλέξανδρος δεν είναι σε πολύ καλό mood. Δεν είναι σε καθόλου καλό mood, έχει σηκωθεί, έχει λίγο γκρινίτσα, δεν ξέρει τι θέλει, δεν ξέρει τι θέλει να φάει, δεν ξέρει τι του φταίει, είναι λίγο περίεργα όλα. Πιστεύω θα βοηθήσει στην πορεία. Αλλάστερη. Και τώρα ο Νίκος εδώ προσπαθεί να ανοίξει τη βάση. Πέρυσι μου είχε φτιάξει πάλι τούρτα μαζί με τον Αλέξανδρο. Είχα ανεβάσει και εγώ στο κανάλι που είχα φτιάξει την τούρτα του Αλέξανδρου, την τούρτα νομίζω του Νίκου, την τούρτα του αδερφού μου. Έχει διάφορα αν θέλετε να ανατρέξετε να δείτε τέλος πάντων βιντεάκια. Οπότε σήμερα είναι η μέρα της τούρτας. Μωράκι μου, γλυκό, έχεις να κάνεις κάποια δήλωση? Όχι. Όχι. Μπράβο, Άλεξ. No. Μαμά, σαν άλλα. Έπεσαν κάτω? No. Τώρα ξέρεις ποιος θα τα φάει? No. No. Δεν θα βοηθήσει τον μπαμπά που θα φτιάξει την τούρτα για τη μαμά? Αύριο τι θα κάνει η μαμά την τούρτα? Εσύ, θα σου φτιάξει με τούρτα? Wow. Με wow, θα είναι η τούρτα σου? Yeah. Έρχομαι. Όπα. Αχ, μωρό μου, θα είναι τέλεια σίγουρα, αφού τη φτιάχνεις εσύ. Με τέτοια λεπτομέρεια, τόση ώρα έχεις ασχοληθεί με τη βάση. Έχει ένα σειραπτικό. Τι θα το κάνεις? Για να το καρφώ σου εδώ. Τι λες, μωρό μου? Τι είναι αυτό? Τέτοια θα έχει τούρτα σου πάνω εσένα? Ναι. Όπως καταλάβατε, ο Αλέξανδρος έκανε spoiler alert για το πώς θα είναι η τούρτα του. Γιατί ο Αλέξανδρος, εγώ έχω 2 Φλεβάρι γενέθλια, ο Αλέξανδρος έχει 11. Οπότε έχουμε πολύ κοντά και δύο μας στο Φλεβάρι. Οπότε σας έκανε spoiler alert για το ποιο θα είναι το θέμα της τούρτας. Ποτέ είναι οι δυο. Να σου πω, καθιστός θα τη φτιάξει την τούρτα? Ναι, θα πάρει τέλεια την έτσι. Το κοίτα μου. Ούτε ένα ml παραπάνω, ούτε 0,01 να πέσει. Ακριβώς, για. Τόσο. Μαμά. Τι. Τάντο. Αλέξανδρος, είπαμε, σήμερα δεν είναι σε mood. Είναι λίγο περίεργο το mood σήμερα. Μα, τι θες, αγάπη μου? Μπράβο, ανακάτεψε το σιροπάκι για να το βάλεις πάνω στην τούρτα. Μπράβο, βρε Αλέξανδρε! Ανακάτεψε το και μετά αυτό θα το βάλουμε πάνω στην τούρτα. Μετά. Αυτό θα βάλουμε πάνω στην τούρτα. Λατώ. Εσύ θα το κάνεις, ναι. Μιλώ. Εσύ. Λάλο. Όχι εσύ. Λά. Εντάξει, ο μπαμπάς. Δεν έβρισκα το άλλο το τσιούνι. Η αφοσίωση στο μεγαλείο της. Παναγιά μου, τα μάτια της έχεις βγάλει της τούρτας. Πρέπει να γίνεται έτσι, ωστόσο να μην πέσει. Θα το πετάσει στον τοίχο και να κολλάει. Πάει για κοίτα. Δεν πειράζει. Καλή καρδιά, θα την κλείνουμε. Και εσύ, Αλέξανδρε. Μπράβο, άντρα μου! Το μπαμπά, το μπαμπά μου. Είδες τι έκανε ο μπαμπάς? Μπαμπά. Καλά, τέλειο το κάνεις, Αλέξανδρε. Μπαμπά. Κι άλλο μπαμπά θέλει. Εδώ στη μέση βάλω. Μπράβο, αγάπη μου. Λίγο μου. Θέλω εγώ να το κοιτάξω. Τίποτα, όχι. Α, είναι ωραίο να παρακολουθείς απλά. Ναι.
σιρόπι. Ναι. Θα βάλει σιρόπι. Ναι. Ναι. Για βάλε. Για βάλε. Μπράβο. Βάλει κι άλλο. Πού βάζει σιρόπι. Τι, εκεί. Εκεί στο μαμ. Να, μαμάρα. Θα σε βοηθήσω. Πάνω. Νο, γιο. Νο, γιο. Γιο. Γιο, γιο. Γιατί μαμά είναι αυτό. Να, μαμά. Μιλά το. Τι θα κάνει η μαμά αύριο. Καλά τη μαμά. Ο άλλος νομίζω ότι θα πάει στο MasterChef. Για κάτσε να δω. Δεν πιστεύω να βάλεις τώρα το ίδιο μαχαίρι πάνω στην τούρτα. Νιώθω ότι νυφεί λίγο. Να τα τι μπαμπά. Άλλο θα κάνεις. Να. Για κάνε ένα τελευταίο. Έλα για κάνε ένα τελευταίο. Πού. Τα τι μπαμπά. Εδώ θες να το κάνεις. Να. Κάνε όπου θέλεις. Έλα. Έτσι, μπράβο, έτσι, έτσι. Σκάψε κιόλας. Έτσι. Εντάξει. Τέλειο, Αλέξανδρε. Μπράβο. Μπράβο, αγάπη μου. Έτοιμο, έτοιμο. Τέλειο. Ο ψυχαναγκασμός του ζυγού. Τέλος. Μιλάτο. Εσύ το καλές. Μπράβο. Μπράβο, Αλέξανδρε. Λοιπόν, η τούρτα μας πάει για 2-3 ώρες στο ψυγείο να κρυώσει για να βάλουμε μετά το γλάσο και τα διακοσμητικά. Η επόμενη μέρα λοιπόν είναι μεσημεράκι, η ώρα είναι 1. Εγώ τώρα γύρισα από τη δουλειά, ο Νίκος είναι εδώ και φτιάχνει το αυτοκινητάκι αυτό, πώς λέγεται, το Fast and Furious, δεν ξέρω αν το ξέρετε, που παίρνετε κάθε 2 εβδομάδες που βγαίνει ένα περιοδικό με κάποια εξαρτήματα και τα δένει σιγά σιγά και βγαίνει ένα αυτοκίνητο έτσι μεγάλο τέλος πάντων. Κάθε Τρίτη. Α, κάθε Τρίτη βγαίνει τώρα, όσοι δεν το ξέρετε, να το μάθετε κιόλας. Είχε μαζέψει, πόσα περιοδικά έχουμε μαζέψει, 12. 12 περιοδικά και τώρα είπε να ξεκινήσει να του συναρμολογεί. Έχει πάρα πολύ δρόμο, έχει πάρα πολλά περιοδικά μπροστά του. Πόσα θα βγάλει, 150, 100. 110. Θα βγάλει πολλά, 110 περιοδικά. Οπότε καλά να είμαστε. Και τώρα έχει ξεκινήσει και το συναρμολογεί. Λίγο-λίγο, κάποια πράγματα είναι εκεί πάνω. Τέλος πάντων, έφυξε χτες, δεν σας έδειξα κάτι άλλο, γιατί η τούρτα ήθελε 2-3 ώρες στο ψυγείο για να κρυώσει, τόσο ώστε να μπορεί να βάλει πάνω το γλάσο και να τη διακοσμήσει. Οπότε οι 2-3 ώρες πέφτανε 10-11 η ώρα, που εμείς ήμασταν και βλέπαμε το 13ο όνειρο. Οπότε την έφυξε ο Νίκος τώρα, όταν γύρισε από τη δουλειά, πριν ξεκινήσει να φτιάχνει τα αυτοκινητάκια. Πάμε να σας τη δείξω. Αλλά και εγώ τον φρόντισα. Του φέρα χυμουδάκι. Που έχουμε πάθει πόρος με το χυμό. Ένα καφέ για μένα ο Νίκος δεν ήθελε γιατί δεν θα κοιμάται το μεσημέρι. Και τα ακουστικά που είναι πιο μεγάλα από αυτόν. Βλέπει, τι βλέπει. Φαρμά. Ναι. Φάρμα. Η τούρτα λοιπόν είναι αυτή εδώ. Τη διακόσμησε ο Νίκος. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει βάλει πουράκια, κίντερ και τα Oreo τα μπισκότα αυτά. Τα μικρούλια. Α, και έχει βάλει και τι είναι αυτά. Πώς λέγονται αυτά, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Αυτά. Τσκίντερ και αυτά. Τέλος πάντων, αυτή είναι η τουρτίτσα. Οπότε τώρα θα φάω λίγο μεσημεριανό, γιατί δεν έχω φάει. Και θα πάμε να πάρουμε τον Αλέξανδρο από το σχολείο για να έρθουμε να κόψουμε την τούρτα. Εν τω μεταξύ, εγώ πετάχτηκα στο σούπερ μάρκετ και πήρα 2-3 πραγματάκια. Βασικά, εγώ τα κεράκια ήθελα να πάρω. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου αρέσει το χρώμα που τα είχαν, αλλά λέω εντάξει, okay, δεν πάω σε άλλο σούπερ μάρκετ. Ήταν δίπλα στο Γρηγόρη αυτό, οπότε σταμάτησα και τα πήρα από εκεί. Είστε έτοιμοι να δείτε το νούμερο, γιατί εγώ δεν ήμουν έτοιμη. Oh no! 30 λοιπόν. Παναγία μου, πάει το 20 κάτι. Πάει, γέρασα κι εγώ. Πήρα και βρώμη, γιατί μας είχε τελειώσει. Εμείς παίρνουμε τη βρώμη που έχει μέσα και σταφίδες και τέτοια διάφορα. Κομματάκια μαύρη σοκολάτας. Δεν είχε όμως εκεί πέρα, οπότε πήρα μόνο αυτή με τα κομμάτια σοκολάτας. Οι άλλες ήταν σκέτης που είχε. Οπότε πήρα αυτή, έτσι δεν πειράζει, γιατί το βράδυ που τρώμε γιαουρτάκι θέλουμε να βάζουμε τη βρώμη μέσα, αλλά μας αρέσει να έχει, ρε παιδί μου, και τη σταφίδουλα μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο με το γιαούρτι. Αυτά λοιπόν, πήρα κάτι άλλο από το σούπερ. Α, πήρα ένα πακέτο μορμάντιλα, γιατί τώρα ο Αλέξανδρος που κάθεται στο γιογιό, θέλω να τον σκουπίζω με τα μορμάντιλα. Γενικά και ο ίδιος που κάνει την εκπαίδευση για να σκουπίζεται μόνος του είναι λίγο δύσκολο. Δεν ξέρω, το χαρτί δεν μπορείς να καθαρίσεις το παιδάκι. Ή θα πρέπει να το blends ή μορμάντιλο. Δεν ξέρω, δεν έχω βρει κάποια μέση λύση. Με το χαρτί δεν γίνεται δουλειά.
Οπότε πήγα και του πήρα μωρομάντιλα, γιατί έχουμε εξοπλιστεί στα αυτοκίνητα με μωρομάντιλα, αλλά στο σπίτι δεν είχαμε. Πάει και αυτό. Δεν πήρα κάτι άλλο. Όχι. Και πήρα τους χυμούς και τον καφέ. Οπότε τώρα πάω να φάω. Έχω φτιάξει ευτυχώς από χτες το βράδυ φαγητό. Έχω το απόγευμα. Έφτιαξα ρολό κοτόπουλο και ρύζι. Οπότε υπάρχει φαγητό για σήμερα. Αλλά θα πρέπει να φτιάξει το βράδυ για αύριο. Τέλος πάντων. Οπότε χρόνια μου πολλά και θα τα πούμε αργότερα που θα κόψουμε την τούρτα. Τέλειο! Έλα, να τα βάλουμε πάνω. Θα σου πω πώς θα τα βάλεις. Καλές, βάλει και αυτό το τσουνάκι. Και αυτό είναι το 3. Ναι. Θα το βάλεις όχι έτσι, περίμενα να σου πω έτσι θα το βάλεις. Ναι. Εντάξει, βάλ το εδώ. Όχι αυτό, το άλλο. Το αυτό. Βάλα. Περίμενε, βάλ το εδώ. Yeah. Έτσι, μπράβο. Και το άλλο βάλ το εδώ. Εδώ. Τέλειο! Μπράβο! Περίμενε, μην τα κουνήσεις τώρα, να το ανάψει ο μπαμπάς. Καλάτο! Καλό! Καλάτο! Ωραία! Κάτσε κάτω. Δώσε και τώρα γιατί κάνει τζίζες, ε. Να. Το. Τώρα θα το κάνουμε φού. Να ζήσεις, μανούλα, και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Κάτσε να κάνουμε μια ευχή. Να το κάνουμε. Ένα, δύο, τρία. Εμένα. Λόκα, πού μου είπες γρανιά πολλά, αλλά κοίτα μου. Λογουλό μου, λογουλό μου. Να ζήσεις κουλάνι, χρόνια όλα, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μάλια, παντού να σκοτήσεις, νιώσεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Γεια σου, Άλεξ! Έλα! Κάνε μια ευχή. Ένα, δύο, τρία. Ναι! Καλημέρα! Είναι η επόμενη μέρα. Σας είχα αφήσει κάπου που κόψαμε την τούρτα με τον Νίκο και τον Αλέξανδρο. Εκείνη η μέρα πέρασε πάρα πολύ όμορφα. Μετά είχαμε πάει για κάτι δουλειά στο απόγευμα, οπότε δεν κάναμε κάτι το ιδιαίτερο. Την επόμενη μέρα, χτες δηλαδή, ήρθε ο αδερφός μου και μου έκανε έκπληξη. Είχα πάει εγώ να πάρω τον Αλέξανδρο. Ο Νίκος έφτιαχνε αυτό το αυτοκινητάκι που συναρμολογεί. Το είχαν κανονίσει μεταξύ τους και ήρθε ο αδερφός μου και μου έκανε έκπληξη. Λογικά θα σας έχω βάλει κάποιο πλάνο να το δείτε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, πολύ συγκινητικό. Τέλος πάντων, οπότε φέτος έσβησα δύο τούρτες. Τώρα, έχω γυρίσει από τη δουλειά. Περιμένω να έρθει ο Νίκος γιατί έχει πάει σε κάτι δουλειές, οπότε θα έρθει μετά από μένα. Μισό λεπτό γιατί κάποιος έπαιρνε τηλέφωνο. Η αλήθεια είναι ότι πάντα το Νίκος έρχεται πριν από μένα, απλά σήμερα είναι η εξαίρεση. Έτσι, αφού ήρθα εγώ πρώτη στο σπίτι, πήρα καφέ και για τους δυο μας. Πήρα και χυμουδάκι εκεί πέρα, και χυμουδάκι. Αλλά εγώ τον ίδιο στο δρόμο έχω φέρει του Νίκου, φυσικό χυμό. Δεν ξέρω τι μας έχει πιάσει και έχουμε κολλήσει με το φυσικό χυμό τώρα το τελευταίο καιρό. Έχουμε πάρει πορτοκαλιά και στείλουμε στο σπίτι. Απλά τώρα είπα να τον πάρω έτσι έτοιμο. Και μιας και έχω έρθει πιο νωρίς στο σπίτι και γίνεται ο χαμός. Τα έχουμε αφήσει όλα είναι άνω κάτω. Παραδείγματος χάρη. Ναι, καταλάβατε τι θέλω να πω. Λοιπόν, πάω να ξεκινήσω να φτιάχνω το σπίτι. Θα κλείσω εδώ αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, πολλά πολλά φιλάκια. Γεια σας!